Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορεί ένας χειριστής drone πολύ εύκολα να υποβάλει μια αίτηση σχεδίου πτήσης μέσα από 3 βήματα. Πάμε όμως πρώτα να περιηγηθούμε στη βασική σελίδα της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε όλους τους απαραίτητους συνδέσμους. Πατώντας κλικ πάνω εκεί που λέει Διαδικασία υποβολής σχεδίων πτήσης, μπορείτε να διαβάσετε τις επίσημες οδηγίες της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Όπως μπορείτε να διαβάσετε, η αίτηση υποβάλλεται μέσω ενός email προς την υπηρεσία, όπου πρέπει υποχρεωτικά να συμπεριλάβετε και να επισυνάψετε τα συγκεκριμένα έγγραφα. Αυτό που πρέπει να κρατήσουμε από εδώ στο πιο σημαντικό, είναι ότι πρέπει να έχουμε τη γραπτή συνένεση του διαχειριστή χώρων ή υποδομών πάνω από εκεί που θα πετάξει το drone. Εδώ να διευκρινίσω ότι δεν ισχύει για ιδιωτικές κατοικίες παρά μόνο για αρχαιολογικούς χώρους, στάδια, λιμάνια και ευαίσθητες δομές. Ένα ακόμη δικαιολογητικό που είναι πολύ εύκολο αλλά πιθανό να το ξεχάσετε, είναι το στιγμιότυπο οθόνης της περιοχής που θα πετάξει το drone. Βέβαια θα εξηγήσουμε στη συνέχεια του βίντεο πώς γίνεται αυτό. Ας επιστρέψουμε τώρα πίσω στο αρχικό μενού. Εδώ θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι όσοι ενδιαφέρονται για τη διαδικασία υποβολής για παλαιού τύπου drone, θα πρέπει να πατήσουν πάνω στο σχετικό σύνδεσμο. Κάτι τελευταίο αλλά εξίσου σημαντικό που μπορούμε να βρούμε εδώ, είναι οι βασικοί κανόνες που ισχύουν για τα drone. Βλέπουμε και τι ισχύει για την υποκατηγορία Α1 όπου είναι και η πιο δημοφιλής. Επίσης βλέπουμε και για ποια drone είναι υποχρεωτικό η εγγραφή εκμεταλλευομένου στην υπηρεσία. Αυτό όμως που δεν θα διαβάσετε πουθενά αλλά είναι το πιο σημαντικό, είναι πόσες ημέρες πριν πρέπει να στείλετε το email στην υπηρεσία. Έτσι λοιπόν το ελάχιστο όριο ημερών για να εξετάσουν το αίτημα σας είναι 6 εργάσιμες ημέρες. Επειδή όμως μπορεί να περιλαμβάνονται ευαίσθητες εγκαταστάσεις εκεί κοντά που θα πετάξετε τον drone, σας προτείνουμε να στείλετε το email τουλάχιστον 10 εργάσιμες πιο πριν. Στον τελευταίο σύνδεσμο που υπάρχει μπορούμε να βρούμε τη φόρμα που συμπληρώνουμε για το σχέδιο πτήσης. Στη συνέχεια του βίντεο θα δούμε πώς συμπληρώνεται. Εδώ σε αυτό το σημείο είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε ότι η διαδικασία που ίσχυε μέχρι το 2021 δεν ισχύει σήμερα. Και αφού ολοκληρώθηκε η απαραίτητη εισαγωγή, πάμε γρήγορα στο πρώτο βήμα της διαδικασίας. Σχεδιάζοντας τη εφαρμογή DroneAger. Πληκτρολογώντας τη διεύθυνση που βλέπετε πάνω στην μπάρα και θα βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο, μεταφερόμαστε στην εφαρμογή DroneAger της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Με το που ανοίγει η εφαρμογή βλέπουμε το χάρτη της Ελλάδας με όλες τις ζώνες και περιοχές που επιτρέπεται ή όχι πτήση στον drone. Υπενθυμίζεται ότι σε όσες περιοχές δεν υπάρχει κανένας χρωματισμός, η υποβολή αίτησης σχεδίου πτήσης είναι προαιρετική, τηρώντας βέβαια πάντα το όριο πτήσης που αντιστοιχεί στο πιστοποιητικό επάρκειας του χειριστή. Για να είμαστε 100% σίγουροι, πατάμε στο εικονίδιο πάνω δεξιά και στην οθόνη που μας εμφανίζεται, επιλέγουμε όλες τις ζώνες και περιοχές. Στη συνέχεια επιστρέφουμε πίσω στο χάρτη και ενεργοποιούμε τη λειτουργία σχεδίασης, πατώντας το εικονίδιο κάτω αριστερά στην οθόνη. Μετά κάνουμε zoom στην περιοχή που μας ενδιαφέρει. Ας πάμε για παράδειγμα στη λίμνη του Μαραθώνα. Εκεί βρίσκουμε την ακριβής περιοχή που μας ενδιαφέρει και θα πετάξει τον drone. Χρησιμοποιώντας τον cursor οριοθετούμε την περιοχή, σχεδιάζοντας βέβαια το αρχικό σημείο έτσι ώστε να συμπίπτει με το τελικό σημείο του σχήματος.
Σε αυτό το σημείο μην ξεχάσετε να πατήσετε το πλήκτρο print screen του υπολογιστή σας και να αποθηκεύσετε σε φωτογραφία την περιοχή πτήσης του drone μέσα σε ένα έγγραφο PDF. Έπειτα πατάμε στο δεύτερο εικονίδιο πάνω δεξιά που γράφει διαχείριση πτήσεων. Κατεβαίνουμε προς τα κάτω, πηγαίνοντας εκεί που γράφει πρόσθετες πληροφορίες, θα βρούμε τις συντεταγμένες του πολυγώνου πτήσης που σχεδιάσαμε. Αφού τις επιλέξουμε όλες, τις κάνουμε αντιγραφή επικόλληση σε ένα σημειωματάριο. Βήμα δεύτερο. Συμπληρώνουμε τη φόρμα στοιχείων πτήσης. Ανοίγουμε τη φόρμα για το σχέδιο πτήσης που είχαμε δει σε προηγούμενη στιγμή του βίντεο. Κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε όλους τους απαραίτητους συνδέσμους. Η φόρμα είναι σε επεξεργάσιμη μορφή και μπορείτε να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας. Επίσης μπορείτε να κάνετε κλικ στα αντίστοιχα τετραγωνάκια για το πιστοποιητικό επάρκειας. Μεγάλη προσοχή! Εδώ το ύψος το συμπληρώνουμε με μονάδα μέτρησης στα πόδια και όχι τα μέτρα. Έτσι λοιπόν το σχετικό ανώτατο όριο που θα μπορούσατε να συμπληρώσετε είναι περίπου τα 100 πόδια για τις υποκατηγορίες Α1 έως Α3. Στο τελευταίο μεγάλο ορθογώνιο συμπληρώνουμε τις συντεταγμένες του πολυγώνου πτήσης που σχεδιάσαμε. Πατώντας επικόλληση ολοκληρώνουμε τη συμπλήρωση της φόρμας. Αυτό το αρχείο PDF το σώζετε στον υπολογιστή σας με το όνομα της περιοχής ενδιαφέροντος. Πάμε να δούμε τώρα μια συμπληρωμένη φόρμα σχεδίου πτήσης πώς φαίνεται. Τρίτο βήμα και τελευταίο. Αποστολή email. Αρχικά να πούμε ότι το email το στέλνουμε στο τμήμα Γενικής Αεροπορίας, Συστημάτων Μη Επανδρωμένων Αεροσκαφών με κοινοποίηση CC στο τμήμα Γενικής Οργάνωσης και Αποτελεσματικής Εκμετάλλευσης Εναερίου Χώρου. Τα σχετικά email θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Όπως μπορείτε να δείτε στο κείμενο του email γράφουμε μια σύντομη περιγραφή της πτυτικής δραστηριότητας. Στη συνέχεια βλέπετε τα συνημμένα έγγραφα όλα σε μορφή PDF. Α. Το πιστοποιητικό επάρκειας. Β. Πιστοποιητικό εγγραφής εκμεταλλευομένου. Γ. Το σχέδιο πτήσης ή φόρμα κοινοποίησης στοιχείων. Δ. Φωτογραφία του χάρτη ή στιγμιότυπο οθόνης. Ε. Αντίγραφο ταυτότητας προαιρετικά. Τις επόμενες ημέρες θα λάβουμε 2 έως 3 email αναλόγως πόσες υπηρεσίες ή φορείς εμπλέκονται στην περιοχή που θέλουμε να πετάξει το drone. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι πιθανόν σε κάποιες περιοχές να χρειαστεί να επικοινωνούμε με τον πύργο ελέγχου για την ώρα απογείωσης και προσγείωσης του drone. Η τελική έγκριση θα έρθει σε ένα email από το Τμήμα Γενικής Οργάνωσης και Αποτελεσματικής Εκμετάλλευσης Εναερίου Χώρου της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, όπου θα γράφει: το παρόν σχέδιο πτήσης εγκρίνεται. Σε αυτό το σημείο του βίντεο ολοκληρώσαμε την παρουσίαση της διαδικασίας. Εάν πιστεύετε ότι σας βοήθησε, κοινοποιήστε το βίντεο και σε άλλους χειριστές drone που γνωρίζετε, έτσι ώστε να αποτελέσει ένα χρήσιμο εργαλείο για όλους.